Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνω βίντεο με τον αδερφό μου στα Skywars. Και ας ξεκινήσουμε, έχω καιρό να κάνω βίντεο, το ξέρω, συγγνώμη. Και πάμε. Στέλιο, πες γεια. Γεια! Πες. Γεια! Ωραία, πού είσαι εσύ, έλα να μπούμε, πού είσαι. Είμαι εδώ πάνω. Έλα ρε Στέλιο, κόψε. Κατέβα. Όχι, shift. Έλα. Πού είσαι. Δώσε! Πού. Να σε βλέπω. Να. Δεν είμαι αυτός. Εσύ πού είσαι τώρα. Είμαι από εδώ. Βασικά βγες. Εδώ είμαι, από εδώ έρχομαι. Εγώ πηδάω. Ρε Στέλιο, έλα, ρε. Περίμενε. Παταχού. Περιμένετε λίγο παιδιά. Νάσε! Όχι. Πού είσαι? Παιδιά, κάνω ένα pause και επιστρέφω. Wow, κοίτα με πιεύμα. Και επιστρέψαμε και μπήκαμε. Να, ο αδερφός μου είναι με το Spider-Man. Στέλιο! Βαγγέλη, κοίτα με τι είμαστε. Ναι, ξέρω. Είμαστε μέσα στο αεροπλάνο και περιμένουμε να ξεκινήσει. Έλα εδώ. Μπράβο. Ταλέτες. Τουαλέτες. Ναι. Ναι, καλά. Σε λίγο ξεκινάει. Εμείς είμαστε team με τον αδερφό μου. Μπήκαμε. Μπήκαμε. Μπήκες. Εμένα δεν με βάλε. Α, με βγάλε πάνω. Όχι. Είχε πολλούς παίχτες. Φουλ ήταν. Χουμπ. Μπες χουμπ, Στέλιο μου. Όχι. Λίγο. Πάμε. Α, περιμένω. Πού είσαι? Νάσε. Και επιστρέψαμε πάλι. Γιατί τώρα μακάρι να μην έχει full παίχτες. Να μπορώ να μπω κι εγώ. Έλα, φίλοι, ακολούθαμε. Μπήκα. Βγήκες. Ναι. Όχι ρε, μην μας βγάλει πάνω πάλι. Ναι, με έβαλε. Μαζί είμαστε. Ναι, είμαι μαζί κιόλας. Wow, είναι τέλειο αυτό, Ναι, αλλά πώς είναι. Ωραία, πάμε, ξεκινάμε. Να είμαστε καλύτεροι. Ξεκινάμε. Κατέβηκα. Ο Diamond Sword. Πότε μόνο παντελόνι. Μη με δίνει. Όχι ρε, είμαστε τίμενοι. Αλλά μη δω και με χτυπήσει. Φέρχομαι ακρι... Όπα. Μη με σκοτώσει. Ψέματα λέω ρε. Wow, Diamond. Δες, Στέλιο, δες. Τσαν. Βλέπει. Μαγγέλη, μη. Ωραία. Πάμε να παίρνουμε μαζί. Εντάξει, εγώ πάω mid. Δεν έχω blocks, εσύ έχεις blocks. Εγώ ναι. Πούντα. Περίμενε. Φέρε μου το. Περίμενε. Φέρε μου το να πάμε γρήγορα mid να πάρουμε τα καλύτερα πράγματα. Τα καλύτερα blocks. Και λοιπά εκεί μέσα. Πού? Δεν είναι ωραία. Δεν είναι καλά blocks. Ναι, είναι. Είναι stone. Είναι λίγα, δεν θα μπορούμε να... Να, diamond, chest plate. Diamond blue. Γιατί? Φόρε, diamond παπούτσι. Δεν έχω diamond. Μη φωνάζεις. Δεν έχω. Ρε, δεν έχουμε πολλά blocks. Τι να κάνουμε τώρα. Έχω εγώ. Βάλε και πήγαινε mid. Εντάξει. Πηγαίνω, αλλά μη με ρίξεις. Ρε, ποιος είπε θα σε ρίξει, ντε. Όχι, Diamond.
Έχεις diamond σπαθί? Όχι. Έλα, σου βρήκα. Σου βρήκα ένα diamond σπαθάκι. Έλα. Έχω ένα το καλύτερο, αυτό. Όχι, δεν το πήρα το diamond σπαθί. Πήρα το diamond. Είναι αυτό το καλύτερο, δεν θέλεις, το έχω. Πιο ωραίο. Ναι, Περίμενε λίγο. Αυτό. Αγγέλη. Δεν είναι δυνατό. Πάρε αυτό. Σε πέταξα. Όχι αυτό, το σπαθί μου. Αυτό. Diamond. Τσα! Θέλω diamond κεφάλι μου. Έλα, πήγαινε βάλει blocks. Πάμε στο mid. Ωχ, τι έγινε ρε Έχει πολλά. άλλον εκεί κοντά που πηγαίνει. Πάμε, βάλει blocks. Να, αυτό έχει diamond κεφάλι. Ρε, εδώ πάρει μπότες. Τόση ώρα σε βλέπουμε χωρίς μπότα, τώρα σε. Το ξέρω, Άγγελη, αλλά Έλα, βάρκεις και βάλει blocks. ένας άλλος έχει diamond Να το χτυπήσω εγώ. κεφάλι. Θα χτυπήσω, θα πέσει. Μη, δεν θα έχω. Εντάξει, γρήγορα. 5-6 λεπτά βίντεο θα βγει και πάλι τη μνήμη θα μου φάει. Έλα, θα σε ρίξω από κάτω. Μη. Α, πήγε άλλος mid. Πήγε άλλος mid. Πάμε να το Και σκοτώσουμε. είναι full diamond και εδώ θέλει diamond bot. Πάμε να το σκοτώσουμε. Φέρε μου blocks, φέρε μου blocks. Πάμε εκεί γιατί θα πέσουνε. Φέρε μου blocks. Περίμενε. Πολλά. Ρε πόσα blocks ήρθε. Όχι, έπεσα μόνος μου. Έπεσα μόνος μου. Τα κλαίω. Τώρα να τη σκοτώσω. Όχι ρε, όχι, ξέχασα να κάνω spectate πάνω σου. Πόρε. Τη χτυπάω. Τη χτύπησα. Εντάξει παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω σας άρεσε. Κάντε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια. Στέλιο πες γεια. Γεια. Αγγέλη, τη σκοτώνω. Είναι σε μάχη ο φίλος, είναι σε μάχη ο αδερφός μου. Τη σκότωσα. Τη σκότωσε, εντάξει, γεια σας.